Το να υπερασπιζόμαστε τον εαυτό μας με τον οποιοδήποτε τρόπο ενάντια στον κίνδυνο της σωματικής μας ακεραιότητας είναι ανδιαφυσβήτητα δικαίωμά μας. Ένα δικαίωμα το οποίο έχει απασχολήσει τον κόσμο αλλά και τα ίδια τα κράτη για το πώς μπορούμε να το ασκήσουμε, ιδιαίτερα μέσα από την νομοθεσία της εκάστοτε πολιτείας. Είναι ένα θέμα το οποίο περιβάλλεται από πάρα πολλούς παράγοντες, όπως την ψυχική κατάσταση του επιτιθέμενου αλλά και του αμυνόμενου πολλές φορές, και είναι αρκετά δύσκολο να βρεθεί λύση το 100%. Οι περισσότερες πολεμικές τέχνες ανά τον κόσμο, κατά βάση, παρουσιάζουν τον αμυνόμενο να είναι εντελώς άοπλος ενάντια όχι μόνο σε άοπλους επιτιθέμενους αλλά και σε ένοπλους. Όταν όμως ένας επιτιθέμενος δεν κρατάει κανένα όπλο αντικείμενο στα χέρια του, είναι στην πραγματικότητα άοπλος ή είναι οπλισμένος από τον ίδιο του το στόχο και το κίνητρό του? Πώς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τέτοιες επιθέσεις ακόμα και όταν αισθανόμαστε πιο αδύναμοι ενάντια σε κάποιον που μπορεί να είναι ακόμα και άοπλος αλλά αποφασισμένος να φτάσει στην κατάσταση στα άκρα? Πάμε να δούμε. Πριν ξεκινήσω, να σου υπενθυμίσω ότι αν σου αρέσει το περιεχόμενο που ανεβαίνει εδώ στο κανάλι, μην ξεχάσεις να πατήσεις το κουμπί της εγγραφής, του like και το κουμπί των ειδοποιήσεων, έτσι ώστε να ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβαίνει καινούργιο βίντεο. Ας μπούμε λοιπόν στο θέμα. Είναι πάρα πολλά τα περιστατικά ανά τον κόσμο όπου όλες οι κοινωνικές ομάδες δέχονται επιθέσεις σε κάθε στιγμή της ημέρας τους. Είτε είναι μέρα, είτε είναι νύχτα, είτε είμαστε στη δουλειά μας, είτε για μια απλή βόλτα στο πάρκο, είτε πηγαίνοντας στο γυμναστήριο, είτε σε μια έξοδό μας. Σε κάθε περίπτωση όμως έχουμε μαζί μας κάποια αντικείμενα τα οποία είναι μέρος της καθημερινότητάς μας και κατά κανόνα τα έχουμε μαζί μας. Τέτοια αντικείμενα μπορεί να είναι τα κλειδιά μας, το κινητό μας, ακόμα και μια τσάντα που κουβαλάμε μαζί μας τα προσωπικά μας είδη. Με βάση τις αρχές του Krav Maga και τον τρόπο σκέψης του και τη λειτουργία του, αυτά τα αντικείμενα ονομάζονται Common Objects ή στα ελληνικά καθημερινά αντικείμενα. Η κατηγορία εκπαίδευση των Common Objects έχει ως στόχο τη χρήση τους ενάντια σε κάποιον επιτιθέμενο, έτσι ώστε να υπερισχύσουμε τις επίθεσεις και να καταστήσουμε τον αντίπαλο ανίκανο να συνεχίσει από τη στιγμή που δεν έχουμε προλάβει με άλλον τρόπο να ξεφύγουμε από το πρόβλημα και είμαστε ήδη μέσα σε αυτό. Είναι μία από τις βασικότερες κατηγορίες εκπαίδευσης στον τομέα της αυτοάμυνας, διότι δίνουν στον αμυνόμενο ένα παραπάνω στοιχείο ώστε να μπορεί να υπερασπιστεί τον εαυτό του. Είναι μια κατηγορία που δεν απαιτεί ιδιαίτερες ικανότητες παρά μόνο την εκμάθηση σωστής και τακτικής χρήσης του εκάστοτε αντικειμένου, έτσι ώστε να είναι αποτελεσματικό. Τα Common Objects μπορούν να φανούν χρήσιμα ενάντια σε ένοπλους και άοπλους επιτιθέμενους. Και θα μου πει κάποιος, καλά ρε Νίκο, αν μου τυχεί κάτι και ο άλλος δεν έχει τίποτα στα χέρια του, εγώ θα πάρω μια καρέκλα και θα του φέρω στο κεφάλι. Και αν μου του προκαλέσω εγώ πρόβλημα ή με κατηγορήσουν ότι τον τραυμάτισα και με τρέχουν στα δικαστήρια, τότε εγώ τι θα κάνω? Και η απάντηση είναι η εξής. Εάν αυτός έχει σκοπό να σε σκοτώσει, να σε βιάσει και γενικά να απειλήσει τη σωματική σου ακεραιότητα και την ψυχική σου υγεία άμεσα ή έμεσα για ολόκληρη τη ζωή σου από τη στιγμή που κατάφερες να επιβιώσεις, τότε ναι, θα το κάνεις. Σαν κοινωνικά όντα, ισορροπημένα και πολιτισμένα, εννοείται ότι δεν θέλουμε να προκαλέσουμε πρόβλημα σε κανέναν. Να επισημάνουμε εδώ ότι αυτό που λέω στο βίντεο είναι ότι όλα αυτά τα κάνουμε από τη στιγμή που δεν έχουμε άλλη επιλογή και ο επιτιθέμενος έχει αποφασίσει ότι θα το φτάσει στα άκρα και όχι γιατί απλά μας είπε μια κακία ή μια προσβολή. Φτάνοντας στο τέλος αυτού του βίντεο, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για άλλη μια φορά που με παρακολουθήσατε και ελπίζω με κάτι αρκετά απλό όπως αυτό το βίντεο να σας βοήθησα έστω και λίγο, έτσι ώστε να σας λυθούν κάποιες απορίες. Φυσικά θα ήθελα να δω και τις δικές σας απόψεις και ερωτήσεις κάτω στα σχόλια, ώστε να δω και να ακούσω και τις δικές σας νόμες. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, εύχομαι σε όλους να είστε καλά και να είστε πάντα υγιείς, δυνατοί και ασφαλείς.